Όπως και να το κάνουμε, τα Windows από μόνα τους είναι λίγο βαρετά. Τα λες και άσχημα. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε 4 προγραμματάκια άκρως απαραίτητα για το customization του Windows, που είναι πάρα πολύ εύκολα στη χρήση και εννοείται είναι τελείως ακίνδυνα. Όπως πάντα, πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και ένα subscribe, και χωρίς να χρονοτριβώ παραπάνω, πάμε να τα δούμε. Νούμερο 1. Πώς να κάνεις την αρχική του Chrome σου να μοιάζει με οθόνη από κινητό Pixel. Γράψε στο Google Material View New Tab, μπες εδώ, Download, κατέβασε το zip αρχείο και κάνε το extract. Άνοιξε το Google Chrome, γράψε αυτό εδώ ακριβώς στην μπάρα αναζήτησης, ενεργοποίησε το Developer Mode πάνω δεξιά και σύρε τον φάκελο όπως ακριβώς σου δείχνω στο βίντεο. Η αρχική του Chrome σου είναι πλέον κάπως έτσι και δεξιά κάτω, πατώντας αυτό το κουμπί, μπορείς να αλλάξεις χρώμα, να ενεργοποιήσεις συντομεύσεις για γνωστά site και AI εργαλεία κτλ. Για να αλλάξεις την τοποθεσία για τον καιρό, μπες στο weatherappy.com, κάνε έναν δωρεάν λογαριασμό και κάνε αντιγραφή επικόλληση αυτό το κλειδί εδώ. Το extension αυτό δουλεύει σε Chrome, Edge, Brave και Firefox, όπου στον Firefox πολύ απλά το κάνεις εγκατάσταση από το Firefox Add-ons. Νούμερο 2. Εάν σου τη πάει και εσένα το taskbar στην επιφάνεια εργασίας, άνοιξε το Microsoft Store και κάνει εγκατάσταση στο πρόγραμμα Translucent TB. Δεξί κλικ εδώ, Desktop, και διάλεξε την επιλογή Clear για να γίνει διάφανο. Εάν όμως δεν σου αρέσει αυτή η αντίθεση όταν κάνεις μεγιστοποίηση σε ένα παράθυρο, πάλι δεξί κλικ εδώ, Maximized Window, και διάλεξε το Normal ή κάποιο άλλο χρώμα της επιλογής σου που σου αρέσει. Νούμερο 3. Εάν θέλεις η επιφάνεια εργασίας σου να έχει αυτήν εδώ την μπάρα, γράψε στο Google Nexus Dock, πάτα εδώ, κατέβασε το δωρεάν πρόγραμμα και κάνε την κατάσταση. Δεξί κλικ, Screen Position, και βάλ το σε όποια μεριά σε βολεύει. Για να αφαιρέσεις κάποιο εικονίδιο, πολύ απλά κάνεις δεξί κλικ πάνω του και επιλέγεις το Remove Icon. Για να προσθέσεις κάποιο εικονίδιο, πολύ απλά σέρνεις τη συντόμευση από την επιφάνεια εργασίας επάνω στην μπάρα. Για να αλλάξεις το εικονίδιο κάποιας συντόμευσης, δεξί κλικ, Dock Entry Properties, Change Icon, και βάλε ό,τι εικονίδιο θες. Πάρα πολύ καλό site για δωρεάν PNG εικονίδια είναι αυτό εδώ που δεν ξέρω πώς προφέρεται, και link θα βρεις στην περιγραφή. Τέλος, δεξί κλικ στο κενό, Preferences, και από εδώ μπορείς είτε να διαλέξεις κάποιο έτοιμο θέμα για την μπάρα, είτε να το καστομάρεις εσύ όπως θέλεις, με εφέ, ήχους, συμπεριφορά των εικονιδίων και διάφορα άλλα. Α, και να μην ξεχάσω το σημαντικότερο. Δεξί κλικ στο Taskbar, Settings, Behaviors, και ενεργοποίησε το Automatically Hide the Taskbar για πολύ πιο clean αποτέλεσμα. Νούμερο 4. Εάν θέλεις να πας ένα βήμα παραπέρα το customization της επιφάνειας εργασίας σου και να το κάνεις κάπως έτσι για παράδειγμα, κατέβασε και κάνε εγκατάσταση το πρόγραμμα Rainmeter. Μπες στο visualskins.com και από εδώ μπορείς να κατεβάσεις ένα κάρο έτοιμα θέματα, όπως αυτό του Jarvis για παράδειγμα. Απλά κάνεις διπλό κλικ στο αρχείο που κατέβασες και τσακ, εμφανίζονται όλα. Εάν δεν λειτουργούν τα hardware monitor για CPU, GPU κτλ., κατέβασε και κάνε εγκατάσταση στο πρόγραμμα HW Info. Ό,τι δεν σου αρέσει, δεξί κλικ και unload skin. Τα widgets τα τοποθετείς όπου θες, απλά σέρνοντάς τα. Ξεκίνα καλύτερα με ένα πολύ πιο απλό θέμα, γιατί για παράδειγμα εδώ έχει ένα κάρο widget που μπορεί να μην λειτουργούν όπως θέλεις, θα πρέπει να τα κάνεις edit και είναι πολύ πιθανό να πελαγώσεις. Ξεκίνα ας πούμε με το Simple Skin. Τώρα, αν θες να το εξελίξεις ακόμα περισσότερο, μπες στο deviantart.com, όπου εδώ γίνεται ο κακός χαμός. Είναι μια τεράστια κοινότητα με θέματα, widgets, wallpapers και διάφορα άλλα τέτοια. Χρόνο να έχεις να σπαταλάς. Τέλος, δεν νοείται customized επιφάνεια εργασίας χωρίς ένα live wallpaper. Top επιλογή για μένα είναι το Wallpaper Engine, αλλά εάν δεν θες να δώσεις αυτά τα 4 ευρώ που κοστίζει, πάρα πολύ καλή επιλογή είναι και το Wallpaper Alive, που είναι εντελώς δωρεάν. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έκατσε μέχρι το τέλος του βίντεο. Ένα like και ένα subscribe σημαίνουν πάρα πολλά για μένα, και εννοείται αν γνωρίζεις και εσύ κάποιο εξίσου καλό πρόγραμμα για customization, γράψτε μου στα σχόλια για να το δούμε σε επόμενο βίντεο μαζί. Μέχρι τότε να περνάτε καλά.